και πήγε μες στο κλίμα του. Ύστερα πήγε ο δολοφόνος, κρατώντας ένα βίκανο, είδωσε τι ωραίος πόνος και μ' έλεγαν ανίκανο. Μόνο η βροχή ξέρει, μόνο η βροχή ξέρει και λέει τραγούδι βουβό. Μόνο η βροχή κλαίει. Μόνο η βροχή κλαίει. Με ένα τραγούδι μης. Όλα καλά. Τίποτα στον κόσμο δεν τον νοιάζει, παρά μόνο το μυαλό του ανοιχτό να μένει μέσα στην αγράδια τρομάζει. Σαν να βλέπει στη φορμόλη του ψυχή σβησμένη, κόβει το κορμί του και το θάβει σε νερό και σε φωτιά να χωριστεί. Στους 16 παγωμένους εφιάλτες, κάτι απρόσωπα λαμπάκια της νυχτός δανείζει, σαν είδος ανέας τους αντάρτες, στοιχειωμένους στο νέο του ποιού που πίζει. Βρίσκει την αχτίδα παγωμένη και μαζί της τη φύγη δανείζει.